Τράπεζα του Κυρίου, να μετέχουμε από το αίμα και από το σώμα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, λέγοντας, αδελφοί, ότι αυτό ούτε συμβολίζει, είναι κάτι συμβολικό, ούτε μετουσιώνεται. Το ψωμί θα είναι ψωμί και ο ίνος θα είναι ίνος, αλλά είναι το αίμα του Ιησού Χριστού και είναι το σώμα του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού, δια της πίστεως, καθώς μεταλαμβάνουμε, και έτσι έκανε και ο Κύριος. Πήρε ψωμί και είπε, τούτο είναι το σώμα μου. Και πήρε το ποτήριο και είπε, τούτο είναι το αίμα μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εμείς επαναλαμβάνουμε αυτό το οποίο έκανε ο Κύριος. Στην Καινή Διαθήκη, αδελφοί, υπάρχουν αρκετά σημεία, πάρα πολλά σημεία, στα οποία έχουμε αναφορά για τη θυσία του Χριστού και για το αίμα του Κυρίου και ότι πλένει αμαρτίες και όλα αυτά. Και ιδιαίτερα για τη Θεία Κοινωνία. Βεβαίως ξέρουμε την περικοπή από το 11ο κεφάλαιο της πρώτης προς Κορινθίους επιστολής, αλλά θα ήθελα πριν το διαβάσω να κάνω δύο σχόλια εισαγωγικά. Σε αυτό το κεφάλαιο ο Απόστολος Παύλος, το 11ο κεφάλαιο, έχει έναν έπαινο και έναν πολύ ισχυρό έλεγχο. Και ξεκινάει με τον έπαινο. Και ο έπαινος έχει να κάνει ότι οι άντρες κουρεύουν κοντά τα μαλλιά τους και οι γυναίκες βάζουν το μαντίλι τους. Το είχε πει όταν ήταν εκεί, οι άντρες πρέπει να κουρεύονται κοντά, οι γυναίκες να αφήνουν μακριά τα μαλλιά και όταν προσεύχονται και προφητεύουν να έχουν καλυμμένο το μαλλί. Και δίνει τον έπαινο. Μπράβο σας, το κάνετε καλά αυτό. Όμως, τα γυρνάει ξαφνικά ο Παύλος και εκεί που ήταν όλοι, πήραμε ένα μπράβο, ξαφνικά αρχίζει να τους λέει, ενώ δε παραγγέλω τούτο, ενώ σας λέω αυτά, δεν επενώ ότι συνέρχεστε ουχή δια το καλύτερο, αλλά δια το χειρότερο. Και προσέξτε όμως ότι το Πνεύμα το Άγιο πώς ελέγχει. Δεν λέει τώρα, ακούσατε τα καλά, έχω να σας σούρω και τα άσχημα. Λέει, δεν σας επενώ. Και είναι τέτοιος δρυμής ο έλεγχος, που έρχεται να τους φανερώσει ότι πολλοί αδελφοί από την Εκκλησία αρρωσταίνουνε και αρκετοί πεθαίνουνε εξαιτίας αυτού του γεγονότος που κάνουνε λάθος. Και παρόλο που υπάρχει μια τέτοια συνέπεια πράξεων μέσα στην Εκκλησία, ο Απόστολος Παύλος είναι, λέει, όπως η τροφός. Η τροφός ήταν πάντοτε, όταν υπήρχε τροφός σε μια οικογένεια, η παραμάνα. Είναι μια γυναίκα που δεν της ανήκει το παιδί, αλλά την είχανε μέσα στο σπίτι και μεγάλωνε το παιδί. Και λέει, όπως η τροφός σας περιθάλπτει τα τέκνα, έτσι λέει σας περιθάλπτω κι εγώ. Δεν μας ανήκουν, αδελφοί, τα αδέλφια μας. Ανήκουν στο Χριστό και εμείς ανήκουμε στο Χριστό. Γι' αυτό και να προσέχουμε τα λόγια μας. Όταν έχω κάτι εναντίον κάποιου αδελφού και έχω και το δίκιο, ο Παύλος είχε όλα τα δίκαια εδώ. Με αποκάλυψη Θεού μιλάει εδώ. Αλλά ο ίδιος, τι λέει? Ενώ λέει σας παραγγέλνω τούτο, τώρα δεν σας επενώ για αυτό που κάνετε όταν μαζεύεστε και τρώτε όλοι μαζί τις Κυριακές, γιατί αντί να το κάνετε για το καλύτερο, έρχεται το χειρότερο. Μιλάει, προσέξτε, το χειρότερο. Άρα λοιπόν αυτή εδώ η τράπεζα, αδελφοί, το λέω αυτό εισαγωγικά για να καταλάβουμε τη σπουδαιότητα. Εάν αυτή τη στιγμή δεν απλώσω το χέρι μου αξίως, όχι δεν θα έρθει ευλογία. Δεν είναι ότι χάνω την ευλογία. Είναι ότι έρχεται το χειρότερο. Και το χειρότερο ποιο είναι? Ασθένειες. Μπαίνει ο Θεός αναγκαστικά να με παιδεύσει με ασθένειες και αν δεν ξυπνήσω, έρχεται ο θάνατος. Το χειρότερο. Το χειρότερο που άσφει σαν άνθρωπο, πεθάνει. Άρα λοιπόν, αδελφοί, είμαστε με πολύ φόβο και τρόμο μπροστά στην τράπεζα του Κυρίου. Όταν να κοινωνήσουμε σώμα και αίμα Χριστού, δεν το κάνουμε ούτε από συνήθεια, ούτε επειδή είμαστε σε μια εκκλησία που το κάνει, ούτε επειδή ο μπαμπάς μου το κάνει, η μαμά μου το κάνει, ούτε για να μην με δουν οι αδελφοί να μην παίρνω και τι θα πούνε. Τώρα στεκόμαστε μπροστά στο σώμα και το αίμα του Χριστού. Και τι κάνανε? Βάζανε τα τραπέζια να φάνε, έφερνε ο καθένας το δικό του φαγητό και υπήρχαν ανάμεσα στην εκκλησία άνθρωποι φτωχοί που δεν είχαν φαγητό. Και άνοιγε η μαμά το ταψί, το τάπερ, έβγαζε για τα παιδιά,
Έτρωγε ο άντρας, έτρωγε η ίδια, δίνανε και στους φίλους τους. Και ξέρεις τώρα με την άκρη του ματιού που πιάνεις τον άλλον και κάνεις ότι δεν τον είδες και κάνω ότι δεν τον είδα, ότι έχει την ανάγκη μου. Πέφτει κάτι κάτω και είναι μια γιαγιά και δεν μπορεί να σκύψει και κάνω ότι δεν το είδα. Το πω αλλιώς που μπορεί να σε έχει συμβεί, εμένα μου έχει συμβεί. Να είμαι στο μετρό, λιώμα, και να γυρνάω σπίτι μου και να κλείνω τα μάτια μου, γιατί δεν θέλω να μπει μια έγκυος ή ένας παππούς και μια γιαγιά και να τους δω για να του δώσω τη θέση μου. Και κλείνω τα μάτια μου και λέω, άσου, καλύτερα να έχω κλειστά τα μάτια μου, να μην δω την ανάγκη του άλλου. Και έρχεται ο Κύριος και λέει, αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο μέσα στην Εκκλησία μου. Να κλείνεις τα μάτια σου στην ανάγκη του αδελφού σου ή να έχεις δει και την ανάγκη και να γυρνάς την πλάτη, είναι ό,τι χειρότερο μπορείς να μου κάνεις μέσα στην Εκκλησία μου, λέει ο Κύριος. Γι' αυτό λέει το χειρότερο. Αδελφοί, εδώ πέρα δεν μιλάει. Βεβαίως, ισχύει και για αυτή την κατηγορία που θα σας πω, αλλά δεν πιάνει τους πόρνους, τους μοιχούς και να λέει οι πόρνοι και οι μοιχοί είναι αυτοί που αρρωσταίνουν και πεθαίνουν. Προσέξτε για ποιους μιλάει. Στο 20 εδάφιο. Όταν λοιπόν συνέρχεστε επί το αυτό, τούτο δεν είναι να φάγετε Κυριακό δείπνο, διότι έκαστος λαμβάνει πρώτου άλλου το ίδιο του το γεύμα, το δείπνο, το φαγητό, εν το καιρό του τρώγειν, άλλος πεινάει. Άλλος δεν μεθεί. Δεν έχετε, λέει, σπίτια να πάτε να φάτε. Ή, προσέξτε, την Εκκλησία του Θεού καταφρονείτε και κατεσχύνετε τους μη έχοντας. Ό,τι χειρότερο μπορούμε να κάνουμε, ό,τι χειρότερο μπορεί να μου κάνουν τα παιδιά μου, να πω, είναι να δω το γιο μου να είναι ευλογημένος, να έχει πάει στη δουλειά, να έχει πάρει το μισθό του, και να είναι η αδελφή του και να μην έχει, να λείπω τώρα εγώ να είμαι εδώ στο Λίβερπουλ. Ο γιος μου να δουλεύει και να είναι με την κόρη μου που δεν δουλεύει γιατί πάει ακόμα σχολείο. Και να πάρει να φάει, να παραγγείλει κινέζικο, να παραγγείλει, να φάει, να πιει και να γυρίσω εγώ σπίτι και να μάθω ότι ο γιος μου παρήγγειλε, έφαγε, μπροστά στην μικρή μου κόρη και εκείνη να έχει ξεροσταλιάσει, να μην της έχει δώσει ψίχουλο. Ο μπαμπάς να φροντίζει για σένα. Μόνο που το σκέφτομαι, είμαι έτοιμος να κάνω γύσμα διάμα, μα γυρίσω στο σπίτι. Αυτό είναι που τον Θεό τον κάνει και δεν το ανέχεται, αδελφοί. Να μου έχει δώσει, γιατί ό,τι έχω το έχω πάρει από το Θεό, και να δω τον αδελφό μου και να του γυρίσω την πλάτη, να τον κατεσχύνω. Δηλαδή να βρίσκω δικαιολογίες στο μυαλό μου, κάνα πάθημα, αφού δεν πέλιασε όλη τη εβδομάδα, δεν πήγε για δουλειά. Δεν πέλησε. Καλά του κάνω που δεν του δίνω, για να μάθει να πάει να δουλέψει. Τον κατεσχύνω. Αυτόν που δεν έχει. Μέσα στην Εκκλησία. Και τι λέει ο Παύλος. Πήγαινε σπίτι σου φάε. Μην έρθεις μέσα στην Εκκλησία να φας. Πάρ' το ταπεράκι σου, ιάσ' το ταπεράκι σου σπίτι και πήγαινε φάε σπίτι σου. Αν δεν θέλεις να το μοιράσεις το φαγητό μαζί με τον αδελφό σου. Και μετά βεβαίως ξεκινάει και λέει, διότι εγώ παρέλαβον από του Κυρίου εκείνο το οποίο παρέδωκα εις εσάς, ότι ο Κύριος Ιησούς εν τη νυχτή καθήν παρεδίδατο, έλαβε άρτον, ευχαριστήσας έκοψε και είπε, λάβετε φάγετε, τούτο είναι το σώμα μου το υπέρ ημών κλόμενο. Τούτο κάμνετε εις την ανάμνησή μου. Ομοίως και το ποτήριο, αφού εδείπνησε, λέγον τούτο το ποτήριον είναι η Καινή Διαθήκη εν το αίματί μου. Τούτο κάμνετε, ο Σάκης πίνετε στην ανάμνησή μου. Διότι ο Σάκης, αν τρώγεται τον άρτον τούτο και πίνετε το ποτήριο τούτο, το θάνατο του Κυρίου καταγγέλλεται μέχρι της ελεύσεως αυτού. Ώστε ως της τρώγει τον άρτον τούτο, ή πίνει το ποτήριο του Κυρίου αναξίως, ένοχος θέλει είστε του σώματος και αίματος του Κυρίου. Ας δοκιμάζει τον εαυτό του άνθρωπος και ούτως ας τρώγει εκ του άρτου και ας πίνει εκ του ποτηρίου. Διότι ο τρώγων και πίνων αναξίως, τρώγει και πίνει κατάκρισιν σε αυτόν, μη διακρίνων το σώμα του Κυρίου. Δια τούτο υπάρχουσι μεταξύ σας, πολλοί ασθενείς και άρρωστοι και αποθνίσκους ικανοί, διότι εάν διεκρίνομεν εαυτούς, δεν ηθέλομεν κρίνεστε.
Αλλά όταν κρινόμεθα, παιδευόμεθα υπό του Κυρίου, για να μην κατακτηθούμε από του κόσμου. Γι' αυτό, λέει, υπάρχουν όλα αυτά, γιατί αν διακρίνομεν εαυτούς. Εγώ θα διακρίνω τον εαυτό μου, αδελφοί, και εσείς θα διακρίνετε τον εαυτό σας. Δεν θα πω, αυτός για να αρρωστήσει έχει πέσει σε αυτή την καταδίκη. Όχι, θα προσέξω εγώ για τον εαυτό μου, εάν σας αγαπώ όλους με το ίδιο μέτρο και αν αγωνίζομαι να σας αγαπήσω ακόμα περισσότερο. Αυτός είναι ο έλεγχος που πρέπει να κάνω σήμερα στην καρδιά μου. Και να πω, Κύριε, συγχώρεσέ με όταν μπορούσα να κάνω κάτι περισσότερο και δεν το έκανα. Συγχώρεσέ με, Κύριε, όταν έκανα τα στραβά μάτια. Όταν γύρισα την πλάτη. Να το πω αλλιώς, όταν θα έπρεπε να ήμουν πιο ένθερμο στην αγάπη, με περισσότερη σπουδή, όπως είπαμε, και εγώ το χαρίξω τον ύπνο. Και ο ύπνος, αδελφοί, πρέπει να είναι κάτι το οποίο πρέπει να μετανοούμε. Ενώ το πνευματικό ύπνο. Να είναι η Εκκλησία να μάχεται, η Εκκλησία να νηστεύει, η Εκκλησία να προσεύχεται, η Εκκλησία να είναι σε αγώνα, και εγώ επειδή είμαι κουρασμένος, επειδή ήρθε ο Αύγουστος και πρέπει να κάνω τα μπάνια μου, και τα μπάνια κάνουν καλό, ξέρετε, σε όλη τη χρονιά. Αν δεν κάνω μπάνια, δεν φέρει η μέση μου, δεν τεντώνει. Εξαιτίας κάποιων δικαιολογιών, με παίρνει ο πνευματικός ύπνος. Πρέπει να μετανοήσω για όλες αυτές τις δικαιολογίες που εγώ, σαν Μανώλης, έχω χρησιμοποιήσει για να μην σταθώ στο πρόβλημα του αδελφού μου. Και κλείνει ο Παύλος. Ώστε, αδελφοί μου, όταν συνέρχεστε έπειτο για να φάγετε, περιμένετε αλλήλους. Περιμένετε. Βλέπετε το ρήμα. Περίμενε, αδελφέ. Περίμενε τον αδελφό σου. Πού είναι ο αδελφός μου? Δεν θα ξεκινήσω να κάνω κάτι αν δεν είναι ο αδελφός μου. Εγώ για να έρθω σήμερα χθες στο Λίβερπουλ, περίμενα τον αδελφό τον Μάρκο. Και μάλιστα είχαμε συνεννοηθεί να ξεκινήσουμε γύρω στις 12:01. Έβλεπα την ώρα 11 ότι δεν είχε ξεκινήσει ο αδελφός, δεν μου είχε στείλει μήνυμα. Και λέω, άστον, αναπαύεται, κοιμάται. Τελικά, όταν βρεθήκαμε, τι είχαμε καταλάβει? Ότι ο αδελφός είχε ξυπνήσει από τα άγρια χαράματα, είχα ξυπνήσει και εγώ από τα άγρια χαράματα, παρόλο που είχαμε κοιμηθεί πολύ αργά. Και ο ένας περίμενε τον άλλον να ξεκουραστούμε για να βρεθούμε να έρθουμε, αδελφοί. Δεν τον έπαιρνα τηλέφωνο, άστο να ξεκουραστεί. Και αυτός δεν με πήρε πιο νωρίς τηλέφωνο, να μου πει έρχομαι πιο νωρίς να φύγουμε. Γιατί? Λέει, άστο να ξεκουραστεί τον αδελφό. Κουρασμένος είναι. Να περιμένουμε, αδελφοί, ένας τον άλλον. Μερικές φορές νομίζουμε ότι για να υπηρετήσουμε κάποιον πρέπει να είμαστε πλήρη πνεύματος Αγίου και να κάνουμε σημεία και τεράστια. Μεγάλο σημείο και τεράστιο σημείο είναι να περιμένω τον αδελφό μου να ξεκουραστεί, να πληθεί, να καλύψει την ανάγκη του. Πριν ξεκινήσω εγώ να κάνω κάτι για τον εαυτό μου, να περιμένω τον αδελφό μου να μοιραστώ μαζί του αυτό το οποίο έχω εγώ για τον εαυτό μου. Περιμένετε ο ένας τον άλλον, αλλήλους. Εάν κάποιος πεινάει, ας τρώει σπίτι του, για να μην έρχεται εδώ προς κατάκριση. Τα υπόλοιπα όταν έλθω, θα τα διατάξω. Αμήν. Ο Κύριος να μας ευλογεί, αδελφοί, να σηκωθούμε.